Έχετε με τη μηχανή να κερδίσατε κάποια δευτερόλεπτα μετά. Ναι, κάτι τέτοιο. Δεν είναι απαραίτητο να κουραστούμε εμείς οι ίδιοι. Και ο νεαρός λέει και ένα πατίνι. Είναι και αυτό. Κάτι από το οποίο μπορούμε να κερδίσουμε άμα βρισκόμαστε στην κίνηση. Να το σωστή κοπέλα, είσαι με την τσάντα του, με τη λιώση. Κάτι. Πατίνι, αργοπορημένη. Παρ' όλα αυτά, άκουσα εσάς να λέτε ότι θα μας δημιουργήσει περισσότερο άγχος. Μπορούμε να μην είμαστε καν να εκμεταλλευτούμε την κίνηση της γης. Έστω ότι θέλουμε ως μια αναφορά στο κέντρο της γης. Γνωρίζουμε ότι σε μια ομαλή κυκλική κίνηση, μέσα σε ρηγονίστα εσείς στα S ωμέγα, η γραμμική μας αρχή θα φτάνει όσο απομακρυνόμαστε από το κέντρο της κίνησης. Πολύ απλά. Θα μπορούσαμε να ανεβούμε σε υψώματα και τα αποτελέσματα να είναι σχεδόν τα ίδια, σαν αυτά που θα είχαμε κινούμασταν στο έδαφος. Κερδίζουμε λιγότερο χρόνο παρόλα αυτά ανεβαίνοντας σε υψώματα, γιατί απομακρυνόμαστε από παρελθικό κέντρο. Ναι. Αυτό πώς σας φαίνεται? Βουνά. Υπάρχει κάτι πιο ψηλό? Δεν θα τα πούμε. Ούτε εμείς. Όποιος θέλει μπορεί να ανέβει μαζί σας. Όποτε θέλετε μπορείτε να... Οπότε αγαπητοί, αυτά η λογική είναι να κερδίσουμε χρόνο. Οπότε, με βάση αυτή τη λογική, θέλω να αναπτύξω μια υπόθεση. Πόσοι θα θέλατε να το επιτύχετε αυτό μέσω της κίνησης? Φαντάζομαι έχετε καταλάβει όλοι ότι δεν είναι απαραίτητο να κινείτε ήδη, να τρέχετε. Μπορεί να είστε πάνω σε μηχανές οι οποίες να κινούν τα σπίτια σας ή αντίστοιχα κατασκευάσματα. Αν τότε αλλάζει. Τώρα που το έκανα λίγο πιο ξεκάθαρο. Λάτε, μπορείτε να βλέπετε, δεν το βλέπετε. 1, 7, 10, 11. Είναι πολύ αθλητικό το γνώση. Μάλιστα. Και πόσοι θα θέλατε να ανεβείτε σε βουνά? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μάλιστα. Οι υπόλοιποι. Όλοι μάλλον δεν έχουν ενδιαφέρον να κερδίσουν χρόνο. Μακάρι να γινόταν αυτή η μεταφορά χρόνου από τον ένα στον άλλο μας, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται, ναι. Αυτό που γίνεται όμως είναι